Καλή χρονιά σε όλους και σε όλες. Δεν μας ξεγελάνε οι γιορτές, τα πανηγύρια και οι απολογισμοί που κάνει ο ΣΥΡΙΖΑ για αυτά τα 2 χρόνια που βρίσκεται στη διακυβέρνηση της χώρας. Όλα τα κυβερνητικά στελέχη, ο ίδιος ο Τσίπρας, αλλά και οι εφημερίδες τους αναπαράγουν συνεχώς πως η βελτίωση της οικονομικής και κοινωνικής θέσης του λαού μας περνάει δήθεν μέσα από το στόχο της κυβέρνησης να υλοποιήσει το μνημόνιο, δηλαδή να υλοποιήσει τη φτωχοποίηση του ελληνικού λαού για την ανάκαμψη των κερδών λίγων καπιταλιστών. Αυτό θεωρεί ο ΣΥΡΙΖΑ και η κυβέρνησή του ότι είναι επιστροφή στην κανονικότητα, την οποία διατυμπανίζει σε όλους τους τόνους. Επιδιώκει σώνει και καλά να βάλει και το λαό μας να υιοθετήσει τους δικούς του στόχους, δηλαδή τους στόχους του μεγάλου κεφαλαίου και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όμως η περιβόητη επιστροφή στην κανονικότητα περνάει δυστυχώς μέσα από τη μονιμοποίηση της εργασιακής ζούγκλας που ζούμε όλοι και όλες, περνάει μέσα από την αύξηση του βαθμού της εκμετάλλευσης της εργατικής τάξης. Γι' αυτό η κυβέρνηση όχι μόνο δεν ακουμπάει το αντεργατικό, αντιλαϊκό οικοδόμημα όλων των προηγούμενων κυβερνήσεων της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ, αλλά το ενισχύει κιόλας αυτό με τη γενίκευση της μερικής απασχόλησης με μισθούς πραγματικά πείνας, όπως τα προγράμματα της κοινοφελούς εργασίας που τώρα τρέχει σε διάφορους δήμους της χώρας, όπως τα δουλεμπορικά γραφεία, τα παζάρια για την απελευθέρωση των απολύσεων, το χτύπημα του δικαιώματος της απεργίας. Η μάχη που δίνει για τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας σύμφωνα με τα ευρωπαϊκά πρότυπα που λέει είναι δίθεν μάχη. Είναι μάχη να νομιμοποιηθεί στην εργατική λαϊκή συνείδηση ό,τι θεωρείται ως σύμβαση εντός εισαγωγικών τα τελευταία χρόνια από τη μεγάλη εργοδοσία. Αλλά και να ξεπληθεί η ίδια η Ευρωπαϊκή Ένωση που δεκαετίες πριν με τις αποφάσεις της έβαλε τα θεμέλια στο σημερινό αντιλαϊκό οικοδόμημα και συνεχίζει να το χτίζει με μοναδικό κριτήριο την ανταγωνιστικότητα των ευρωπαϊκών μονοπωλίων ενάντια σε όλους τους λαούς, ενάντια στον ελληνικό λαό. Η επιστροφή στην κανονικότητα σημαίνει να νομιμοποιηθούν στη λαϊκή συνείδηση οι δεκάδες περικοπές σε μισθούς και συντάξεις που έχουν γίνει, οι περικοπές στην ασφάλιση και στη σύνταξη, σε όλες τις κοινωνικές δαπάνες. Να θεωρήσει ο λαός μας ότι όσα έχασε αυτά τα χρόνια της κρίσης είναι περασμένα, ξεχασμένα και φυσικά επιδιώκουν να τον κάνουν να παραιτηθεί από οποιαδήποτε διεκδίκηση για να ζήσει καλύτερα αυτός και τα παιδιά του και μάλιστα ικανοποιώντας τις απαραίτητες, τις σύγχρονες λαϊκές ανάγκες που έχουμε όλοι μας. Η επιστροφή στην κανονικότητα σημαίνει συμβιβασμό με την ανεργία, τη φτώχεια, την εξαθλίωση. Κανονικά δηλαδή θα στριμώχνεται ο άνεργος στις ουρές του ΑΕΔ, κανονικά θα στέκεται στις διάφορες ουρές που στείνουν για να δίνουν τα συσίτια. Επιστροφή στην κανονικότητα όμως σημαίνει και στήριξη της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ, η οποία συμμετέχει μάλιστα ενεργά με όλους τους τρόπους σε όλους τους πολεμικούς τυχοδιοκτισμούς, στους νατοικούς σχεδιασμούς. Έχει νομιμοποιήσει την παρουσία του ΝΑΤΟ στο Αιγαίο, έχει στηρίξει όλες τις αποφάσεις που συνιστούν πολεμική προετοιμασία ουσιαστικά ενάντια στη Ρωσία. Ο λαός μας πρέπει να βρίσκεται σε ετοιμότητα και επαγρύπνηση.
πρέπει να παλέψει για να μην θυχτούν στο ελάχιστο τα κυριαρχικά δικαιώματα της πατρίδας μας από την τουρκική επιθετικότητα και προκλητικότητα, να απεγκλωβιστεί η χώρα από τους νατοικούς σχεδιασμούς, από τους σχεδιασμούς των Αμερικάνων, άλλων ιμπεριαλιστικών μπλοκ που με την οξύτητα των μεταξύ τους ανταγωνισμών βάζουν σε κίνδυνο μόνο τους λαούς, τη νεολαία. Οι εργαζόμενοι, οι άνεργοι, οι φτωχοί αγρότες, οι αυτοαπασχολούμενοι επαγγελματίες δεν έχουν κανένα συμφέρον να κάνουν δικό τους στόχο τους στόχους του κεφαλαίου για έξοδο από την κρίση και ανάκαμψη των κερδών του. Το δικό του συμφέρον βρίσκεται στη συμπόρευση με το ΚΚΕ για την ανασύνταξη του κινήματος, για την ενίσχυση της κοινωνικής συμμαχίας σε σύγκρουση με το κεφάλαιο και την εξουσία του. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, ενώ η κυβέρνηση γιορτάζει τα 2 χρόνια του αγώνα της, όπως λέει, για τα συμφέροντα όμως του κεφαλαίου, οι φτωχοί αγρότες βρίσκονται ξανά στους δρόμους, στα μπλόκα και βάζουν στο στόχαστρο με τον αγώνα τους την ίδια την πολιτική της κυβέρνησης, της Ευρωπαϊκής Ένωσης, που με τα μέτρα των μνημονίων, τα μέτρα της νέας ΚΑΠ, επιχειρεί να συγκεντρώσει ακόμα πιο γρήγορα τη γη και την παραγωγή στα χέρια μιας χούφτας μεγάλων επιχειρηματιών, αγροτών, καπιταλιστών, ξεκληρίζοντας όμως χιλιάδες αγρότες. Αυτή η πολιτική, με τους βαρύς φόρους, με τα φαρμακερά ασφάλιστρα στον ΟΓΑ, με τη μεγάλη ακρίβεια στα αγροτικά κτηνοτροφικά μέσα και εφόδια, με τον έμφυα και τα άλλα χαράτσια, ληστεύει το λιγοστό εισόδημά τους που εξασφαλίζουν με πάρα πολύ κόπο, με πάρα πολύ μεγάλες θυσίες. Και είναι λιγοστό το εισόδημα των μικρομεσαίων αγροτών, επειδή οι τιμές παραγωγού που διαμορφώνει η περιβόητη ελεύθερη αγορά, όπως τη λένε, στο σύνολο σχεδόν των προϊόντων είναι πάρα πολύ χαμηλές. Το κόστος παραγωγής όμως για τον αγρότη είναι πάρα πολύ υψηλό. Οι επιδοτήσεις, ενισχύσεις περικόπτονται δραστικά, ενώ οι ζημιές από την κακοκαιρία στην αγροτική, στην κτηνοτροφική παραγωγή και στο κεφάλαιο δεν αποζημιώνονται στο σύνολό τους από τον ΕΛΓΑ, τον οποίο βέβαια χρυσοπληρώνουν οι ίδιοι. Αντίθετα, αυτή η πολιτική όχι μόνο δεν αγγίζει, αλλά ωφελεί πολύ τους εκμεταλλευτές του μόχθου του, δηλαδή τους εμποροβιομήχανους, τα μονοπόλια που αγοράζουν κοψοχρονιά και τα πουλούν πανάκριβα, κερδοσκοπώντας σε βάρος και των παραγωγών και εμάς των υπόλοιπων των καταναλωτών. Τις τράπεζες που τους στραγγαλίζουν κυριολεκτικά με τα επιτόκια και τα πανωτόκια, τους μεγάλους επιχειρηματίες του αγροτικού κτηνοτροφικού τομέα που αδειμονούν να φύγουν από τη μέση οι φτωχοί αγρότες για να ορμήσουν σαν τις σίενες στη γη και στο βιό τους. Συντρόφισσες και σύντροφοι, φίλες και φίλοι, το ΚΚΕ μετά το 19ο συνέδριο που είχε γίνει τον Απρίλιο του 2013 δούλεψε σε μεγάλο βαθμό σε πολύ δύσκολες, σε νέες συνθήκες, αρκετά σύνθετες. Οι ίδιες οι πολιτικές εξελίξεις, η αναδιάταξη των αστικών πολιτικών δυνάμεων, οι επαναλαμβανόμενες εκλογικές μάχες, η σοσιαλδημοκρατική κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ έφεραν στην επιφάνεια νέα ζητήματα που η αντιμετώπιση τους απαιτούσε μεγάλη πολιτική, ιδεολογική, οργανωτική ετοιμότητα, μεγαλύτερη απαιτητικότητα σε όλα τα επίπεδα. Το κόμμα μας πάλεψε, εξοπλισμένο με το νέο πρόγραμμά του, με τις αποφάσεις του 19ου συνεδρίου,
χωρίς ταλάντευση, στον βασικό άξονα που καθορίζει το χαρακτήρα του ως η πρωτοπορία της εργατικής τάξης. Έγινε προσπάθεια ώστε η δράση μας να βελτιώνεται καθημερινά. Η υλοποίηση των καθηκόντων συσπήρωσης, ανάπτυξης της πάλης, γύρω από οξυμένα λαϊκά προβλήματα, να εντάσσεται, να συνδέεται με την διαφώτιση για την πάλη, για την ίδια την ιστορική αποστολή της εργατικής τάξης, την κατάργηση των εκμεταλλευτικών κοινωνικών σχέσεων, το περιεχόμενο των νέων σοσιαλιστικών κομμουνιστικών σχέσεων που προτείνει το ΚΚΕ, να συνδέει κάθε οικονομικό ή πολιτικό αγώνα κάτω από κάθε δύσκολο συσχετισμό με το κύριο καθήκον, την πάλη δηλαδή για την εργατική εξουσία, την εργατική διακυβέρνηση, να ανταποκρίνεται στην πάλη ενάντια στον αντικομμουνισμό, ενάντια στον ναζισμό, τον φασισμό. Κάθε μέρα, κάθε ώρα αυτά τα χρόνια επιβεβαιώνεται ότι δεν αρκεί απλά ένας αγώνας για κάποια οξυμένα καθημερινά προβλήματα, όσο κι αν αυτός παραμένει σημαντικός και απαραίτητος, και οι κομμουνιστές και οι κομμουνίστριες πρέπει να πρωτοστατούν και να βρίσκονται μπροστά. Αντίθετα, σήμερα προκύπτει πιο καθαρά η ανάγκη η πάλη αυτή η καθημερινή να κατευθύνεται και να κατευθύνει και το λαϊκό κίνημα και το λαό μας σε συνολική ρήξη, σε ανατροπή, να έχει δηλαδή αυτό που έχετε ακούσει ότι λέμε αντικαπιταλιστικό περιεχόμενο ενάντια σε αυτή τη βαρβαρότητα που ζει ο λαός μας σήμερα. Σε αυτό το τετράχρονο πραγματοποιήθηκαν ορισμένες ουσιαστικές αλλαγές στο πολιτικό σύστημα, σαν αποτέλεσμα της παρατεταμένης οικονομικής κρίσης και στην Ελλάδα και των ιδιαίτερων δυσκολιών που έχει η διαχείριση αυτής της κρίσης από όλες τις χώρες της Ευρωζώνης και λόγω της ενιαίας νομισματικής πολιτικής και της δεσμευτικής δημοσιονομικής πολιτικής με το ευρώ, εξελίξεις που αναμφίβολα είχαν προβλεφθεί από το κόμμα μας όταν καταψηφίζαμε και τη συνθήκη του Μάστριχτ που έκανε την Ευρωπαϊκή Ένωση και τη συνθήκη που μας έβαζε στην ΟΝΕ, στην Ευρωζώνη, στο ευρώ. Η πιο χαρακτηριστική αλλαγή αυτά τα χρόνια στο πολιτικό σύστημα ήταν η ανάδειξη όμως του ΣΥΡΙΖΑ σε κυβερνητικό κόμμα. Τελικά αυτή η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ-ΑΝΕΛ που πρόκυψε από τις βουλευτικές εκλογές στις 25 Γενάρη πριν 2 χρόνια ακριβώς, πέτυχε ό,τι δεν είχε τολμήσει να πετύχει η προηγούμενη κυβέρνηση, η συνεργασία Νέας Δημοκρατίας ΠΑΣΟΚ, δηλαδή να συμφωνήσει στο τρίτο μνημόνιο με την Ευρωπαϊκή Ένωση, την Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, το οποίο υλοποιούσε μεγάλο μέρος βεβαίως και των προηγούμενων μνημονίων και περιείχε και πολλά νέα πακέτα σκληρών αντεργατικών αντιλαϊκών μέτρων, μείωσης μισθών, συντάξεων, λαϊκού εισοδήματος, νέες περικοπές σε κρατικές κοινωνικές υπηρεσίες. Ήταν μια γεύση από την πολυδιαφημιζόμενη και πολύπαθη ανάκαμψη που διαφαινόταν τότε και τη λέγαν σε όλους τους τόνους το τέλος του 2014. Το αντιλαϊκό επίτευγμα της κυβέρνησης αυτής εδώ έγινε πράξη με τη συνένεση και στήριξη και της Νέας Δημοκρατίας και όλων των άλλων κομμάτων της κεντροαριστεράς, του ΠΑΣΟΚ, του Ποταμιού, των άλλων, ιδιαίτερα μετά την αποκοινού ψήφιση με όλους αυτούς του Τρίτου Μνημονίου. Το αντεργατικό επίτευγμα του ΣΥΡΙΖΑ σε σχέση με την αδυναμία των προηγούμενων της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ οφείλεται μόνο στη δυνατότητά του να εξαπατά, να προσπαθεί να ξεγελά λαϊκές δυνάμεις με μια δημαγωγική πολιτική κάλπικων, ψεύτικων υποσχέσεων, δίθεν προσπάθειας και σκληρών συνεχώς διαπραγματεύσεων, διοχετεύοντας ψεύτικες προσδοκίες σε εναλλακτικά ενδεχόμενα εντός και εκτός Ευρωζώνης.
παίζοντας με αγνά αισθήματα του λαού μας, των αριστερών ανθρώπων, και που αναπτύσσονταν αυτά τα συναισθήματα μέσα στο λαό και υπάρχουν και κατά της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου και όλων των άλλων γερακιών του διεθνούς κεφαλαίου. Ανέπτυξε στην αρχή, όπως θυμόσαστε, ο ΣΥΡΙΖΑ διάφορες ουτοπικές θεωρίες, ότι δήθεν ένας άλλος κόσμος είναι εφικτός, ότι θα κάνουμε τον άνθρωπο να είναι πάνω από τα κέρδη, φτάνοντας μάλιστα να ξεπλένει μέχρι και τον αμερικάνικο ιμπεριαλισμό. Αξιοποίησε ιδεολογικές ιστορικές αναφορές στην ηρωική μας εθνική αντίσταση, στο ΕΑΜ, τον Ελλάς, την ΕΠΟΝ, ακόμα και στο κομμουνιστικό κίνημα, και δίνεται αγώνα του δημοκρατικού στρατού, χωρίς ντροπή, στηριζόμενος στο γεγονός ότι στη συνείδηση πολλών ανθρώπων αυτά συγκινούν. Αντιλήψεις βέβαια που υπάρχουν ακόμα σε τμήματα του λαού μας των εργαζομένων και που αφορούν τόσο το περιεχόμενο και την ουσία των αγώνων των σημερινών, αλλά και με διάφορες διαδεδομένες λαθεμένες αντιλήψεις, όπως τις λέμε, αυταπάτες κοινοβουλευτικές, για το ρόλο επίσης μόνο κάποιων κακών ξένων, που κάποιοι κακοί ξένοι φταίνε και τούτοι εδώ τα κάνουν όλα καλά γιατί είναι οι καλοί. Δυστυχώς όλες οι αποφάσεις οι αντεργατικές, όλα αυτά τα σκληρά μέτρα για τον ελληνικό λαό έχουν την υπογραφή, την Τσίπρα και του ΣΥΡΙΖΑ και της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ και των ΑΝΕΛ, όλων αυτών, και δεν έχουν μόνο την υπογραφή της Μέρκελ, του Σόιμπλε και των άλλων διαφόρων Ευρωπαίων και Αμερικάνων συνεταίρων τους. Συντρόφισσες και σύντροφοι, το ΚΚΕ όλη αυτή την περίοδο αντιστάθηκε στεναρά, αντιστάθηκε σε διάφορες πιέσεις στήριξης ή ανοχής αυτής της αντεργατικής πολιτικής. Προειδοποίησε, αποκάλυψε τον πραγματικό χαρακτήρα του ΣΥΡΙΖΑ. Η ζωή δικαίωσε αυτές τις εκτιμήσεις του κόμματος, την πολιτική του, τη γραμμή πάλης ενάντια στο κεφάλαιο, ενάντια στις ιμπεριαλιστικές ενώσεις του, ενάντια σε όλα τα αστικά κόμματα, είτε ονομάζονται φιλελεύθερα, είτε σοσιαλδημοκρατικά, είτε είναι παλιά, είτε είναι νεότερα. Δώσαμε τη μάχη ενάντια σε όλο το φάσμα αυτού του οπορτουνισμού, δηλαδή του τυχοδιοκτισμού στην πολιτική, που με δυνάμεις και μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ και έξω από το ΣΥΡΙΖΑ πίεζαν ουσιαστικά για να γίνει και το ΚΚΕ μέρος αυτής της αντιλαϊκής κυβερνητικής διαχείρισης του συστήματος της εκμετάλλευσης, της κρίσης και της παρακμής. Σε όλη αυτή την τετραετία το ΚΚΕ ανταποκρίθηκε στην προσπάθεια περιθωριοποίησής του που κάναν όλες οι άλλες δυνάμεις, και βέβαια ανταποκρίθηκε και στον αγώνα να μην συνταχθεί, να μην καταταχθεί στη λαϊκή συνείδηση, στα κόμματα που συμφωνούν με το σύστημα και στη λογική αυτή ότι όλοι ρε αδερφέ οι ίδιοι είναι. Όχι, δεν είμαστε ίδιοι, και αυτό το αποδεικνύουμε καθημερινά, το αποδεικνύει το ΚΚΕ 99 χρόνια τώρα, 100 του χρόνου που θα έχουμε τα στρογγυλά γενέθλιά μας. Αποκαλύψαμε και αντιδράσαμε στη διαστρέβλωση του ρόλου του ΚΚΕ στο εαμικό κίνημα της απελευθέρωσης, στο χαρακτήρα του δημοκρατικού στρατού, στον αντικομμουνισμό, στον αντισοβιετισμό, στον φασισμό, ρατσισμό, στον ναζισμό. Αντιπαλέψαμε την τυχοδιοκτική αντίληψη ότι η αλλαγή στο συσχετισμό δυνάμεων που λένε μπορεί να ξεκινήσει βασικά μόνο μέσα από το αστικό κοινοβούλιο, με την αναρρίχηση στους στόχους της καπιταλιστικής εξουσίας, με το να πάρεις και να στεριωθείς σε μια καρέλα σε υπουργικά έδρανα για να ψηφίζεις αντιλαϊκές αποφάσεις στα όργανα της Ευρωζώνης και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Αντίθετα, προωθήσαμε με όλους τους τρόπους αυτά τα χρόνια την προσπάθεια να αναπτυχθεί η εργατική λαϊκή πάλη. Δώσαμε όλες μας τις δυνάμεις
για ανασύνταξη του κινήματος, για την προώθηση της συμμαχίας σε αντιμονοπολιακή αντικαπιταλιστική κατεύθυνση, την πάλη μας κατά των υπεριαλιστικών επεμβάσεων, των συγκρούσεων, των πολέμων, για να μην χύνουν το αίμα τους οι γη και οι διχατέρες της εργατικής τάξης της χώρας μας, άλλων λαών, να μην γίνονται κρέας στα κανόνια των υπεριαλιστών. Το ΚΚΕ εξοπλίστηκε με νέες επεξεργασίες για τη δράση του στην νεολαία. Νιώθουμε πραγματική περηφάνεια για τη μεγάλη πρόοδο της ΚΝΕ, για το γεγονός ότι μεγαλώνουν οι οργανωμένες δυνάμεις μέσα στα παιδιά της εργατικής τάξης, στην κατάρτιση, στη μαθητεία, στις τεχνικές σχολές, στους μαθητές των γυμνασίων και των λυκείων, των ΕΠΑΛ, στα ΤΕΗ, στα πανεπιστήμια, όπου για τρίτη συνεχή χρονιά κερδίζει η ΚΝΕ τη δεύτερη θέση με ποσοστά πανελλαδικά πάνω από 20%. Σε όλη αυτή τη μάχη, οδηγοί και σύντροφοι του κάθε συντρόφου, του κάθε φίλου, του κάθε κνήτη ήταν και είναι ο ριζοσπάστης, η ΚΟΜΕΠ, το πολιτικό βιβλίο, ο οδηγητής, το πόρταλ του 902. Συντρόφισσες και σύντροφοι, προετοιμάζουμε το 20ο συνέδριο του κόμματός μας που θα διεξαχθεί 30-31 Μάρτη, 1-2 Απρίλη του 2017, με τη φιλοδοξία να γίνει το κόμμα πιο ισχυρό, πιο ικανό. Αυτό είναι ακόμα πιο επιτακτικό στις σημερινές συνθήκες, όπου όλα μοιάζουν ακίνητα ή κινούνται με πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Σήμερα υπάρχει πλούσια πείρα στο λαό μας, περισσότερες αποδείξεις για να δουν όλοι ότι καμιά κυβέρνηση που υπηρετεί τον καπιταλιστικό δρόμο ανάπτυξης δεν μπορεί να βάλει τέλος σε αυτά τα μεγάλα διέξοδα. Αυτό που χρειάζεται είναι ο λαϊκός αγώνας για τα οξυμένα προβλήματα να βλέπει μπροστά, να μην εγκλωβίζεται στις διάφορες συμπληγάδες της κυβερνητικής εναλλαγής αντιλαϊκών κυβερνήσεων και μιας ουτοπικής δίθεν φιλολαϊκής διαχείρισης του συστήματος. Να οριμάζει η σκέψη, ο προβληματισμός, η συνείδηση ότι το σημερινό εκμεταλλευτικό σύστημα, παρά τα επιτεύγματα της επιστήμης, της τεχνολογίας, αναγκάζει τους λαούς, αναγκάζει τους νέους να ζουν στη βαρβαρότητα. Δεν μπορεί πλέον αυτό το σύστημα να είναι το παρόν και το μέλλον πολύ περισσότερο της ανθρωπότητας. Στη θέση της καπιταλιστικής ιδιοκτησίας και εξουσίας, της οικονομίας, της αναρχίας της αγοράς, του κέρδους για τους λίγους, πρέπει να μπει η κοινωνική ιδιοκτησία των μέσων παραγωγής, ο επιστημονικός κεντρικός σχεδιασμός, η παραγωγή για την ικανοποίηση των λαϊκών αναγκών. Θέλουμε να προϋπαντήσουμε το 20ο συνέδριο με μια μεγάλη οργανωτική, ιδεολογική, πολιτική ενδυνάμωση του κόμματος. Κόμματος ικανού για να μπορέσει να ανταποκριθεί στο δύσκολο καθήκον της ανασύνταξης του εργατικού κινήματος, της οικοδόμησης της λαϊκής συμμαχίας σε αντιμονοπολιακή αντικαπιταλιστική κατεύθυνση, ενάντια στον υπεριαλιστικό πόλεμο και τις επεμβάσεις για την εργατική εξουσία. Προσπαθούμε, αναλύουμε αυτές τις προϋποθέσεις. Απαιτείται όμως να προχωρήσουμε συντεταγμένα, δυναμικά, με τόλμη αλλά και με υπευθυνότητα, υποδομώντας οργανώσεις του κόμματός μας παντού, σε χώρους δουλειάς, σε χωριά, σε πόλεις, σε συνοικίες, ισχυροποιώντας το ΚΚΕ και την ΚΝΕ, ώστε να μπορούν να παίζουν πιο δυναμικά τον πρωτοπόρο ρόλο τους, διευρύνοντας την επιρροή και την εμβέλεια του κόμματος σε όλο και νέες δυνάμεις που εκφράζουν δυσαρέσκεια απέναντι σε όλους αυτούς τους άχρηστους, τους επικίνδυνους διαχειριστές του καπιταλιστικού τρόπου παραγωγής, δηλαδή της φτώχειας, της ανεργίας, του σάπιου και διεφθαρμένου πολιτικού συστήματος και του κράτους τους. Φίλες και φίλοι, συντρόφισσες και σύντροφοι, απευθυνόμαστε ιδιαίτερα σε όλους και όλες
όσους βλέπουν αυτή την κατάσταση ότι δεν πάει άλλο, που έχουν έστω την παραμικρή διάθεση να αντισταθούν, να συγκρουστούν με τη μυρολατρεία, με αυτές τις μειωμένες απαιτήσεις. Τους λέμε ότι το μόνο κόμμα που μπορεί πραγματικά να τους εκφράσει είναι το ΚΚΕ, κι ας έχουν επιμέρους επιφυλάξεις σε κάποια ζητήματα. Καλούμε ιδιαίτερα τον κόσμο που αισθάνεται αριστερός, που ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ στις προηγούμενες εκλογές και σήμερα τις ανασχετεί, να κάνει τώρα αυτό το βήμα, να συμπορευτεί με το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας. Δεν αλλάζει η κατάσταση μόνο με μια δυσφορία, με μια οργή, με μια δυσαρέσκεια, πολύ περισσότερο με αναζήτηση νέων δικαιολογιών. Για να ζωντανέψει πραγματικά ξανά η ελπίδα, η αισιοδοξία, πρέπει να συναντηθούμε, να βαδίσουμε τώρα όλοι μαζί στους δρόμους του αγώνα, μαζί με το ΚΚΕ, να υλοποιήσουμε την πρόταση διεξόδου που προτείνει, γιατί προβάλλει την ανάπτυξη που θα ικανοποιεί πραγματικά το σύνολο των αναγκών του λαού μας, γιατί είναι ρεαλιστική αφού υπάρχουν όλες οι αντικειμενικές προϋποθέσεις. Το ζητούμενο είναι να αλλάξει ο συσχετισμός δυνάμεων για να αλλάξει τελικά ρότα και να αλλάξει και χέρια η εξουσία και να περάσει πραγματικά στα χέρια του λαού. Να πάρει δηλαδή ο λαός, η εργατική τάξη, τα κλειδιά της οικονομίας και της κοινωνίας. Να αποδεσμευτεί η χώρα από την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ, αναπτύσσοντας ταυτόχρονα ισότιμες σχέσεις με όλες τις χώρες του κόσμου, για να μπορέσει ο λαός μας να ζήσει σύμφωνα με τις πραγματικές ανάγκες του, με τις δυνατότητες που προσφέρει η ανάπτυξη της επιστήμης, της τεχνολογίας, η παραγωγικότητα της εργασίας σήμερα, οι μεγάλες πλουτοπαραγωγικές πηγές που έχει η Ελλάδα, οι μεγάλες πραγματικά παραγωγικές δυνατότητες της πατρίδας μας. Μπροστά λοιπόν στα 100 χρόνια από τον Οκτώβρη που γιορτάζουμε φέτος το 2017, μπροστά στα 100 χρόνια του ηρωικού και τιμημένου ΚΚΕ, προχωράμε μπροστά δυναμικά, σταθερά. Εύχομαι καλή δύναμη σε όλους και όλες, με υγεία, με αγωνιστικότητα, καλά να περάσουμε απόψε, με καλό φαγητό, κρασί, με τραγούδι και χορό, και από αύριο βέβαια ξέρουμε το καθήκον μας στους δρόμους του